ταξινόμηση είναι η τοποθέτηση των στοιχείων μέσα σε έναν πίνακα με τέτοιο τρόπο ώστε η ερμηνεία τους να δίνει μία τιμή και για τις τιμές της ερμηνείας των στοιχείων στη συγκεκριμένη θέση να υφίσταται κάτι. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε τον πίνακα α και τα στοιχεία του α1, α2. Σε περίπτωση που η ερμηνεία του πρώτου στοιχείου σε αυτή τη θέση δίνει ένα αποτέλεσμα τέτοιο, και ούτω καθεξής, τότε ο πίνακας αυτός χαρακτηρίζεται ταξινομημένος. Στην περίπτωση λοιπόν που τα στοιχεία του πίνακα α είναι ακέραιοι αριθμοί και από το θεωρούμε ότι ταξινομημένα θα είναι κατά αύξουσα σειρά, όταν το α1 είναι το ελάχιστο όλων των υπολείπων, το α2 είναι το δεύτερο μικρότερο στοιχείο του πίνακα, α3 είναι το τρίτο μικρότερο στοιχείο και ούτω καθεξής, μέχρι να καταλήξουμε στο μέγιστο όλων των στοιχείων που θα είναι το α-νι. Έτσι ο πίνακας θα χαρακτηρίζεται σαν ταξινομημένος. Υπάρχει κατά αύξουσα και κατά φθήνουσα σειρά. Στην προκειμένη περίπτωση ας θεωρήσουμε ότι σκοπεύουμε να φτιάξουμε έναν αλγόριθμο ο οποίος θα τα ταξινομεί κατά αύξουσα σειρά, δηλαδή από το μικρότερο στο μεγαλύτερο. Αυτό υπονοεί ότι τα στοιχεία του πίνακα είναι αριθμοί, είτε είναι πραγματικοί είτε ακέραιοι. Εδώ πέρα θα επεκτείνουμε λοιπόν, πρέπει να εντοπίζουμε, έχουμε έναν έτοιμο αλγόριθμο ο οποίος εντοπίζει τη θέση ελαχίστου. Για να είναι ταξινομημένος λοιπόν, την πρώτη φορά πρέπει το ελάχιστο στοιχείο όλου του πίνακα να τοποθετηθεί στην πρώτη θέση. Και επειδή θέλουμε όλα τα στοιχεία να είναι τα ίδια και να μην δημιουργήσουμε καθόλου, ορίζω και καθιερώνω μέσα μια διαδικασία η οποία λέγεται αντιμετάθεση. Η αντιμετάθεση είναι μια διαδικασία που στα αγγλικά ονομάζεται swap. Ένας εύκολος τρόπος για να τα προσεγγίσουμε είναι ότι έχουμε δύο θέσεις του πίνακα. Αυτό ας υποθέσουμε ότι είναι το α1 και αυτό είναι π.χ. ένα άλλο στοιχείο. Εδώ ας βάλω το i και εδώ να βάλω το j. Λοιπόν, οι μεταβλητές είπαμε ότι είναι κάτι που μοιάζει με δοχεία μέσα στα οποία υπάρχει κάτι. Εδώ πέρα θα ορίσω ότι υπάρχει ένα κόκκινο υγρό μέσα και εδώ πέρα θα υποθέσω ότι υπάρχει κάτι μαύρο. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Στην αντιμετάθεση πρέπει να αντιμετατεθούν δύο στοιχεία, δηλαδή το στοιχείο το i, το περιεχόμενό του, πρέπει να ανταλλάξει το περιεχόμενό του με το στοιχείο j. Εδώ πέρα θα αναγκαστούμε να χρησιμοποιήσουμε και μία μεταβλητή η οποία φέρει το όνομα temp. Αλλιώς θα τη δούμε γραμμένη tmp ή αλλιώς temporary, που σημαίνει προσωρινή μεταβλητή. Η temp λοιπόν θα αποτελέσει για μας ένα άδειο ποτήρι. Ο τρόπος με τον οποίο θα λειτουργήσουμε έτσι ώστε να πετύχουμε το σκοπό μας είναι, σαν πρώτη φάση, να αδειάσουμε μέσα στο temp ένα από τα δύο περιεχόμενα των μεταβλητών του i. Ας υποθέσουμε ότι βάζω εγώ εδώ μέσα το περιεχόμενο του αλλός και βγαίνει εδώ και βάζω το κόκκινο υλικό μέσα. Με αποτέλεσμα το περιεχόμενο του στοιχείου αi να παραμείνει άδειο. Εδώ μαύρο χρώμα, άδειο. Αυτό είναι μια καλή ευκαιρία για να γεμίσει αυτό το άδειο με το περιεχόμενο του άδειο. Αυτό είναι το πρώτο βήμα και αυτό είναι το δεύτερο. Οπότε αυτό εδώ πέρα θα γεμίσει με μαύρο και έχει πετύχει το σκοπό του, ενώ αυτό εδώ πέρα θα αδειάσει. Λοιπόν, και είναι μια καλή ευκαιρία για τη μεταβλητή temp να ρίξει το περιεχόμενό της, το κόκκινο υγρό, εδώ μέσα. Έτσι εδώ.
Οπότε και σε τελική ανάλυση μένει το temp άδειο και αυτή εδώ η κίνηση είναι η τρίτη. Έχουμε λοιπόν 3 κινήσεις. Αυτό εδώ που θα μας χρησιμεύσει, η διαδικασία αυτή στην οποία το ΑΙ θα δώσει την τιμή του, μάλλον θα δώσει την τιμή του στο temp, μετά το ΑΙ θα πάρει την τιμή του ΑJ και το ΑJ θα πάρει την τιμή του temp. Αυτά είναι τα 3 βήματα και προσέξτε, πρέπει να είναι στη συγκεκριμένη, στη σωστή σειρά. Άμα αλλάξει η σειρά αυτής της κίνησης θα έχουμε και διαφορετικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, τώρα ας υποθέσουμε, πάμε πίσω στην ταξινόμηση. Ο σκοπός μας είναι σε κάθε στοιχείο, εφόσον βρούμε το ελάχιστο, να το τοποθετήσουμε στην αρχική θέση. Δηλαδή στην αρχική θέση που είναι 1, όπως τυχαίνει να είναι εδώ πέρα. Οπότε αυτό που θέλω εγώ είναι, με το που εντοπίζω κάτι τέτοιο εδώ πέρα, αν τυχόν εντοπίζω κάποιο στοιχείο το οποίο είναι ελάχιστο, τότε θα επιθυμώ να κάνει αντιμετάθεση με αυτό το στοιχείο που βρήκα. Δηλαδή το α min pose να αδειάσει, να πάρει τιμή από το i και το i να πάρει τιμή από το TMP. Αυτό αν το τελέσω μία φορά θα έχω πετύχει να τοποθετηθεί το ελάχιστο του πίνακα, να τοποθετηθεί στην πρώτη θέση. Ναι, αλλά αν τυχόν εγώ σκοπεύω να ταξινομήσω όλο τον πίνακα, τότε θα μπορούσα να κάνω και αυτό. Σωρώ το λίγο, δεν σβήστηκε αυτό εδώ. Θα μπορούσαμε, πόσες φορές θα εκτελούσαμε τον αλγόριθμο αναζήτησης ελάχιστου, για min pose από 1 μέχρι πω νήμιον 1 φορές θα εκτελέσω τον αλγόριθμο αυτόν εδώ πέρα, θα γινόταν η αντιμετάθεση εδώ πέρα, τέλος επανάληψης και ορίστε. Όπως βλέπουμε, αυτός είναι ο αλγόριθμος ταξινόμησης. Εκτελούμε τον αλγόριθμο αναζήτησης ελαχίστου νήμιον 1 φορές. Κάθε φορά ψάχνουμε την πρώτη φορά το ελάχιστο όλο του πίνακα, μετά ψάχνουμε το ελάχιστο του υπομείνοντας, το δεύτερο ελάχιστο, μετά το τρίτο ελάχιστο και πάντα το τοποθετούμε στην κορυφή του στοιχείου. Με αυτόν τον τρόπο το πετυχαίνουμε και είναι ο πρώτος μας αλγόριθμος ταξινόμησης. Θα ακολουθήσει και ο αλγόριθμος της φυσαλίδας.